Κυριακή από το Πάσχα σήμερα, αδελφοί μου, και η Εκκλησία μας τιμά μια γυναίκα. Ένα περιστατικό που ακούσαμε σήμερα στο Ευαγγέλιο μας μιλάν για μια συνάντηση που είχε ο Χριστός με αυτή τη γυναίκα που έρχεται σήμερα η Εκκλησία να τιμήσει. Ο Χριστός κάνει τη μεγάλη έξοδο. Βγαίνει από τα στενά όρια της Ιουδαίας, όπου ήταν οι άνθρωποι που επίστευαν στον αληθινό Θεό, και βγαίνει να πάει να συναντήσει σε άλλες περιοχές ανθρώπους που είχαν την αγνωσία του Θεού. Βρίσκεται στην περιοχή της Σαμάριας, εκεί όπου ο Πατριάρχης Ιακώβ από τους χρόνους της Παλαιάς Διαθήκης είχε ένα πηγάδι, το οποίο το είχε δώσει στα παιδιά του, και από αυτό το πηγάδι πήγαινε ο κόσμος για να πάρει νερό. Ήταν η ώρα μεσημέρι και ο Χριστός μας λέει σήμερα το Ευαγγέλιο και κοπιακός από τις οδηπορίες πηγαίνει κοντά στο πηγάδι, γιατί εκεί ήξερε ότι σε κάποια στιγμή θα έρθει μία συγκεκριμένη γυναίκα και σε λίγο εμφανίζεται. Μια γυναίκα, η Σαμαρίτισσα, όπως μας την περιγράφει σήμερα το Ευαγγέλιο, αφού καταγόταν από την περιοχή της Σαμάριας. Και όταν πλησιάζει εκεί μαζί με το δοχείο της για να αντλήσει μέσα από το πηγάδι νερό, τότε απευθύνεται σε αυτήν ο Χριστός και της λέει «Πώς μη ποιήν, πώς μου να πιω». Παραξενεύεται στην αρχή η γυναίκα και μάλιστα του λέει «Πώς εσύ ένας Ιουδαίος καταδέχεσαι να μου μιλήσεις και να μου ζητήσει να σου δώσω εγώ νερό». Δεν υπήρχε η καλή σχέση τότε μεταξύ των κατοίκων της Ιουδαίας και της Σαμάριας. Υπήρχε μια έκρα μεταξύ τους. Και τότε λέει, εάν ήξερες ποιος είναι αυτός που σου ζητά να του δώσεις νερό, εσύ πρώτα θα του ζητούσες να σου δώσει νερό. Και τότε τη λέει, μα πώς εσύ Κύριε θα μου δώσεις νερό, αφού ούτε άντλημα έχεις και το φρέαρες στη βαθύ. Είναι πολύ στο βάθος το νερό μέσα στο και να του αντλήσεις. Και τότε αρχίζει ο Χριστός ως ένας άγνωστος επισκέπτης για τη γυναίκα να της αποκαλύπτει τον εαυτό της και να τη λέει ότι πήγαινε να φωνάσει στον άντρα σου. Και του λέει, Κύριε, δεν έχω άντρα. Λέει, καλώς λέγεις ότι δεν έχεις άντρα, γιατί 5 άντρες είχες και αυτός τον οποίον έχεις τώρα δεν σου είναι άντρας. Και τότε παραξενεύεται η γυναίκα πώς ήξερε λεπτομέρειες αυτός ο άγνωστος για αυτήν, επισκέπτης για την προσωπική της ζωή. Και τότε του λέει, ξέρω Κύριε ότι υπάρχει κάποιος ο οποίος είναι ο Μεσσίας και θα έρθει. Και τότε ο Χριστός αποκαλύπτεται ενώπιόν της. Εγώ είμαι ο λαλός. Εγώ είμαι που σου μιλώ, ο Μεσσίας. Ενθουσιασμένη λοιπόν η γυναίκα ότι συνάντησε αυτόν τον οποίον οι αιώνες περίμεναν. Οι άνθρωποι περίμεναν με μεγάλη ανυπομονησία, αφήνει λέει την ιδρία της, το δοχείο με το νερό και φεύγει να πάει στην πόλη και να συναντήσει τους συμπολίτες της. Και του λέει, ελάτε να δείτε τον άνθρωπο που μου είπε όλο το παρελθόν μου, όλη μου τη ζωή. Μήπως αυτός είναι ο Χριστός, αυτό τον οποίο περιμέναμε. Τότε ξεσηκώνονται οι κάτοικοι και πηγαίνουν και βρίσκουν εκεί τον Χριστόν. Και τότε αρχίζει ο Χριστός να τους μιλά. Και τότε και αυτοί πιστεύουν, και όχι μόνο πιστεύουν, αλλά τον παρακαλούν να παραμείνει ανάμεσά τους. Τόσο πολύ ενθουσιάστηκαν από τον λόγο του.
Και τότε απευθύνονται στη γυναίκα και τη λένε, ξέρεις, επιστέψαμε σε αυτόν. Όχι γιατί εσύ μας το είπες, γιατί αυτοί ακηκώαμε και είδαμε. Εμείς είδαμε με τα ίδια μας τα μάτια και ακούσαμε με τα αυτιά μας και γι' αυτό επιστέψαμε. Και τότε λοιπόν εκείνη η γυναίκα που εκείνη την ημέρα ο Χριστός αποκαλύφθηκε σε αυτήν και που τότε εκείνη την ημέρα η γυναίκα βρήκε τη σωτηρία της λόγω της συνάντησης της μαζί με τον Χριστό, αφήνει πίσω το αμαρτωλό παρελθόν της και βγαίνει για να κάνει αυτό το οποίο ήταν το καθήκον της να κάνει, ήδη το άρχισε. Μίλησε πρώτα στους συμπολίτες της, αλλά όπως να λέγει η βιογραφία της, μετά βγαίνει να πάει να συναντήσει στα πέρατα της οικουμένης ανθρώπους και να μιλήσει για τον Χριστό. Να μιλήσει για αυτή τη συνάντησή της. Και ποιο ήταν το κέρδος αυτής της συνάντησης? Ήταν η μεταμόρφωση της γυναίκας, που μεταμορφώθηκε από αμαρτωλή και πόρνη που ήταν, να είναι μια Αγία εις Απόστολος. Και σήμερα η Εκκλησία μας έρχεται να την τιμήσει λόγω της ιεραποστολικής της δράσης και μάλιστα την ονομάζει φωτεινή. Γιατί εδέχτηκε τον φωτισμό του Χριστού και ήδη εφώτισε και τους άλλους. Και είναι σήμερα η γνωστή μέσα στο Αγιολόγιο της Εκκλησίας μας Αγία Μεγαλομάρτης, γιατί εγνώρισε μαρτύριον εις Απόστολος φωτεινή. Αδελφοί μου, κάθε φορά που μελετούμε το Ευαγγέλιο πρέπει να το μελετούμε με προσοχή και να παίρνουμε από κάθε του φράση και πολλά μηνύματα για την καθημερινότητά μας. Σήμερα λοιπόν σε αυτή τη συνάντηση που είχε ο Χριστός με τη Σαμαρίτισσα, πρέπει να βάλουμε τον εαυτό μας και να πούμε ότι και εμείς θέλουμε να πάρουμε αυτό το νερό που ο Χριστός έδωσε εκείνη την ημέρα στη Σαμαρίτισσα. Τι της είπε? Θα της δώσει το είδωρ το αλόμενο, αυτό που δίνει ζωή αιώνιον. Άρα λοιπόν πήρε το είδωρ το αλόμενο που δεν ήταν τίποτε άλλο από το Πνεύμα του Άγιο. Και εμείς λοιπόν ας αναζητούμε να συναντήσουμε τον Χριστό και να πάρουμε στη ζωή μας αυτό το είδωρ το αλόμενο. Σήμερα όλοι μας αναζητούμε καθημερινώς να πιούμε νερό φυσικό για να ξεδιψάσουμε. Και δεν μπορεί ο άνθρωπος να πει νερό να ζήσει. Αλλά αν το φυσικό νερό είναι τόσο σημαντικό για τη ζωή μας, πόσο περισσότερο πρέπει να είναι το πνευματικό νερό. Αυτό που πήρε η Σαμαρίτιδα, αυτό και εμείς ας προσπαθήσουμε να αντλήσουμε. Και πώς θα το αντλήσουμε? Μέσα από τη σχέση και τη συνάντησή μας με τον Χριστό. Αυτό έκανε η Σαμαρίτισσα. Γι' αυτό πήρε το είδωρ το αλόμενο. Και πού θα βρούμε αυτό το είδωρ το αλόμενο και τον Χριστό? Μέσα από την ζωντανή εμπειρία μας μαζί με τον Χριστό. Τι είπαν οι κάτοικοι τότε της Σαμάριας? Αυτοί ακηκώαμεν και είδομεν. Αυτοί είδαν και άκουσαν τον Χριστό. Αυτό πρέπει να επιδιώξουμε και εμείς στη ζωή μας. Να ακούσουμε και να δούμε τον Χριστό μέσα από την εμπειρία της ζωής της Εκκλησίας. Που αυτή η εμπειρία θα μας δώσει το είδωρ του αλόμενον, το Πνεύμα του Άγιον, το οποίο όμως οδηγεί η ζωή αιώνιον. Πορευόμαστε λοιπόν μέσα στην περίοδο του Πεντηκοσταρίου και βλέπουμε ότι με την Ανάσταση του ο Χριστός ανάστησε πολλούς ανθρώπους και να και τούτη Σαμαρίτισσα δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια αναστημένη στη ζωή της γυναίκα. Σήμερα λοιπόν που όλες εσείς οι γυναίκες είναι μια κοσμική γιορτή, αλλά όμως έχει και τα δικά της μηνύματα, η γιορτή της μητέρας. Κι όμως ως μητέρες έχετε την αποστολή να αναθρέψετε τα παιδιά σας. Και όλοι εμείς χρωστούμε
ευγνωμοσύνη ο κάθε ένας προς τη μάνα μας. Είτε αυτή βρίσκεται στη ζωή, είτε βρίσκεται στον ουρανό. Κι όμως η κάθε μάνα είναι πραγματική μάνα εάν δίνει στο παιδί της τον Χριστόν. Εάν δίνει στο παιδί της και γίνεται το μέσον ώστε τα παιδιά της να πιούν και να ξεδιψάσουν από την πηγή που είναι ο Χριστός, το είδωρ το αλλόμενον, το οποίο οδηγεί στη ζωή αιώνιον. Τούτο λοιπόν να πάρετε εσείς οι γυναίκες, που σας δίνει ο Θεός τούτο το μεγάλο το χάρισμα, να γίνετε μητέρες, να γίνετε συνδημιουργοί του Θεού, και εφόσον φέρνετε στον κόσμο ζωντανές υπάρξεις, έχετε το καθήκον και την αποστολή να οδηγείτε όλα τα παιδιά σας κοντά στον Χριστό. Βάρτε μπροστάρι και τιμονιέρη τη ζωή σας στον Χριστό και βάρτε σαν παράδειγμά σας τη μεγάλη μητέρα όλων μας που είναι η Παναγία, και να αξιωθείτε να πάρετε τις ευλογίες από τον Θεό όπως γίνει σε μια άξια και χριστιανή μητέρα. Να ζήσετε και ο Θεός πάντοτε να σας φωτίζει στη ζωή σας. Γέννη.